Γεια σας παιδιά, ξανάρθετε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα από ό,τι βλέπετε θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, τέλος πάντων. Ωραία, πάμε να το παίξουμε γιατί πρέπει να φτάσουμε μέχρι το τέρμα, από ό,τι ξέρετε. Δεν ξέρω αν το έχετε παίξει, αλλά να το κατεβάσετε. Ωραία, όχι. Παιδιά, να κάνετε μία το ένα χέρι, μία το άλλο. Για να μπορέσετε, αν πέσουμε, παιδιά, χέστε με. Έτσι, 1, 2, 1. Και δεν το έπιασα, είμαι βλαμμένο. Καλά, εντάξει παιδιά. 1, 2. Μα πρέπει να το πάρω λίγο πιο κοντά αυτό εδώ το χέρι μου φαίνεται. Κάτσε, αυτό εδώ να το πάμε. Σοκ. Αυτό εδώ, κάπου εδώ. Όχι. Λίγο πέσαμε, καλά δεν πειράζει κιόλας. 1, να, το πιάσαμε, είδατε. Όχι, αυτό εδώ είναι το πιο δύσκολο σημείο, αλήθεια. Αλλά, παιδιά, ωραία. Όχι, παιδιά, κρεμούμε από το φράκτη, δεν το έχω καταλάβει αυτό. Παιδιά, τα πράσινα γλιστράνε, να ξέρετε. Εγώ όταν το κατέβασα είπα είναι δύσκολο να κουνήσω τα χέρια. Και εσείς αυτό θα πείτε. Όχι, γαμώ το έπεσα. Όχι. Έλα. 1, 2. 1. Το πιάσες. Όχι, δεν το πιάσες. Θέλει εξάσκηση αυτό, παιδιά. Πρέπει να το παίξετε τουλάχιστον 1, 2, 3 φορές. Για να το πετύχετε αυτό που θέλετε. Το ξέρουν όλοι αυτό. Όχι. Παιδιά, πάμε πάλι. Όχι, η διαφήμιση, τι είναι αυτό. Καλά, εδώ. Ωραία, μείναμε εκεί που είναι. Διαλύσει τώρα, δεν ξέρω που είναι. Βρήκα. Οκ. Παιδιά, σας παρακαλώ κάντε like και εγγραφή. Μήπως να παίξουμε κάτι άλλο, δεν ξέρω παιδιά. Είμαστε βλάκες, είμαστε μάγκες. Είμαστε βλάκες, είμαστε μάγκες, είμαστε βλάκες, είμαστε μάγκες. Παιδιά, τι ξέχασα να σας πω. Κάντε like και εγγραφή για περισσότερα βίντεο. Γιατί αν δεν κάνετε like και εγγραφή, δεν μπορώ να ανεβάσω άλλα βίντεο. Γι' αυτό βλέπετε στο κανάλι μου να μην έχω ανεβάσει κι άλλα βίντεο. Κάντε like και εγγραφή. Ωραία. Να ανεβούμε πάρα πολύ ψηλά, κοιτάξτε. Γλιστράω. Έλα, το πιάσα. Μπράβο. Να, είναι ζόρι αυτό, αλήθεια. Καρκαλέτς. Αυτό εδώ είναι το πιο δύσκολο μέρος, γιατί και εγώ παιδιά είχα φτάσει πάρα πολύ. Εδώ. Ευτυχώς που πέτρωθηκα εδώ πέρα. Όχι. Τώρα πώς θα πάω. Κάτσε να αφήσω να πέσω λίγο. Πρέπει να πέσω για να γατζωθώ πάνω στο γκρι εδώ. Παιδιά. Εδώ, κάπου εδώ. Αυτό εδώ το χέρι. Και αυτό εδώ λίγο πιο κοντά. Λοιπόν, πάμε. 1, 2. Πάμε. Όχι, πιάσω. Μπράβο. Για κάποιο λόγο ο άνθρωπος απορώ πως του έχει μπει
το χέρι μας στην πέτρα. Οκ. Πόσα IQ έχετε για να ανεβάσετε αυτό εδώ το παιχνίδι? Όχι, γλιστράω. Παιδιά, το πράσινο γλιστράει, δεν ξέρω να σας το ξανάπα. Παιδιά, μου έχει κολλήσει το χέρι. Α, εντάξει. Ρε παιδιά, θέλω να το τερματίσω. Όχι. Παιδιά, δεν μπορώ να το τερματίσω, αλήθεια τώρα. Έλα. Πάμε. Όχι. Έλα. Τώρα. Καλά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και κάντε like και εγγραφή για να ξανά βγάλουμε καινούριο βίντεο που θα μπορέσουμε να τα καταφέρουμε. Γεια!